πρέπει να αλλάχτεί γιατί έχεις εντοπίσει κάτι καλό είναι. Δεν είμαστε εδώ πέρα για να... Περισσότερο, Δημήτρη, θα επικεντρωθούμε όσον αφορά, με το που ψηφίσει ο κανονισμός, όσον αφορά τις υποχρεώσεις που αναλαμβάνει ο Δήμος, αν είναι έτοιμος να εκπληρώσει τις υποχρεώσεις του. Δηλαδή, μέσα μιλάει για πράσινα σημεία, για κομποστοποίηση, για αυτά. Εντάξει, αυτά είναι όλα σε εξέλιξη. Απλώς τα ψηφίζουμε εμείς τώρα. Ναι, αλλά με το που τα ψηφίζουμε αυτά, υποτίθεται ότι ο Δήμος είναι σε θέση να τα αναλάβει όλα αυτά. Κοίταξε. Είναι. Εντάξει, σήμερα δεν είναι. Μπράβο, το λέω. Αλλά το θέμα του καφέ κάδου το έχουμε προχωρήσει το θέμα. Δηλαδή, είμαστε σε εξέλιξη. Αυτός ο κανονισμός, δεν ξέρω, ο προηγούμενος πότε ήταν, το 2013. Ο προηγούμενος ήταν, ναι, το 2013. Το 2013. Δηλαδή, φανταστείτε ότι πριν 13 χρόνια και μετά από 13 χρόνια φέρουμε ένα καινούριο κανονισμό για τα επόμενα χρόνια. Δηλαδή, προβλέπεις και κάτι. Δεν θα φέραμε κανονισμό αφού για κάποια πράγματα τα οποία θα είμαστε και εμείς έτοιμοι, θα τα προσφέρουμε απλά όταν σήμερα θα είμαστε έτοιμοι. έχουμε πράσινα σημεία. Δεν έχουμε πράσινα σημεία. Δεν έχουμε, υποτίθεται ότι με το που ψηφίζετε είναι έτοιμα, έχουν οι πολίτες απαιτήσεις, υποχρεώσεις και ο Δήμος έχει υποχρεώσεις. Στις υποχρεώσεις ο Δήμος, βάσει του κανονισμού έτσι όπως το αναγράφει, είναι έτοιμος, όχι. Ναι, σου είπα ότι εμείς δεν θα ψηφίσουμε. Δηλαδή, να μην το φέραμε καθόλου, ας πούμε, και όταν θα τα κάναμε τότε να τα φέραμε. Τα προβλέπουμε. Ναι, καμιά φορά κάνεις και πρόβλεψη. Δεν λέει όμως για πρόβλεψη. Λέει για τις υποχρεώσεις του Δήμου. Το αναφέρει. Εντάξει, ξέρουμε ότι δεν έχουμε πράσινο σημείο τώρα. Αυτό δεν είναι μια διαδικασία που θα κρατήσει 1 και 2 μήνες. Τα πράσινα σημεία θα πάνε θέλουν περιβαλλοντικές, θέλουν αυτά, θέλουν ελέγχου. Δεν έχουμε ούτε γωνίες ανακύκλωσης, ούτε πράσινα σημεία, ούτε χωριστή διαλογή ανακατηγορία αυτά τα σπιτάκια που υπάρχουν με τα διάφορα. Τα σπιτάκια ήταν η μεγάλη αμαρτία και ευτυχώς ο Δήμος δεν μπήκε σε αυτή τη λογική. Έτσι. Δεν μιλάω για τα σπιτάκια των πλαστικών μπουκαλιών, εκεί είναι η αμαρτία. Εγώ μιλάω για τα άλλα που έχεις 3 συνεχόμενες υποδοχές, μία είναι για ρούχα, η άλλη είναι για χαρτί, η άλλη είναι έτσι. Υπάρχουν. Εμείς δεν έχουμε τέτοια. Να σου πω λίγο. Για να ενημερώνω. Άσε με λίγο αν θέλεις να τελειώσω για να μην ξαναεπανέρχομαι. Όπως όταν θα ψηφιστεί αυτός ο κανονισμός, εμείς θα έχουμε απέτηση από τους πολίτες να συμμορφώνονται με τον κανονισμό, έτσι θα πρέπει και εμείς να είμαστε εντάξει απέναντι στους πολίτες και να προσφέρουμε τις υπηρεσίες που προβλέπονται εδώ πέρα και που μας υποχρεώνουν σαν Δήμο να τις προσφέρουμε. Δεν μπορούμε να τις προσφέρουμε όμως. Ποιος μας υποχρεώνει, εσύ? Εμείς που τα ογκώδη τα οποία μαζεύουμε, άλλοι Δήμοι τα χρεώνουν. Δημητρή, ο κανονισμός όμως για ποιο λόγο γίνεται? Για να υπάρχει ένας κανονισμός λειτουργίας. Ναι. Σωστά. Αν αυτόν τον κανονισμό λειτουργίας πρώτος ο Δήμος που πρέπει να τον τηρήσει δεν τον τηρεί, θα απαιτήσει από τους πολίτες να τον τηρήσουν. Αυτό θεωρώ. Δεν τον τηρεί. Αυτό είναι κάτι πρωτοποριακό και με τις γωνίες ανακύκλωσης υπάρχουν εναλλακτικές. Για πράσινα σημεία λέει. Ναι, για πράσινα σημεία δεν έχουμε, όχι. Μπράβο.